Πέρες. Εδώ έχω μάθημα. Ναι κύριε, εδώ έχετε. Α, εντάξει. Μέρα. Καλημέρα κύριε. Βγάλτε τετράδια βιβλία να αρχίσουμε. Αντιμετωπίσετε μεγάλη δυσκολία. Όχι κύριε. Κάποια άσκηση που θέλετε να λύσουμε. Την 312 από το βιβλίο. Πώς θα πάμε ένα βιβλίο ρε παιδιά. Ένα βιβλίο ρε παιδιά. Ότι σας βγες και δεν ευχαρίστηση. Ένα βιβλίο ρε παιδιά. Βασιλάκι αγόρι μου. Πήγε να έξω το όκο. Το σόκο παιδί μου. Ορίστε στο μάχη μου. Ορίστε κύριε. Το στράγγιξες παιδί μου. Το στράγγιξα. Ωραίο στράγγιξες πάει. Εσύ διευκολυμένη. Λοιπόν, η άσκηση έλεγε ότι δίνεται ένα τρίγωνο με ορθό κέντρο το σημείο ήτα 1,3. Τι σελίδα είναι κύριε? Είναι η άσκηση 31, σελίδα 137. Ευχαριστούμε. Να βρείτε τις κορυφές του τριγώνου α, Τι σελίδα είπε? 137 παιδί μου, κοφό είσαι. Μισό λεπτό. Γράφουμε τα ζητούμενα της άσκησης. Υπήρχε καμία δυσκολία? Αφού τι λύσατε ακόμα κύριε? Ναι, ρωτάω πώς είχατε. Δεν είχαμε. Έτσι σας προβλημάτισα. Αφού αυτός έπρεπε να τα ρωτώ. Κύριε. Δώστε. Στην άσκηση δεν θα έπρεπε να βρούμε πρώτα τις συντεταγμένες του ορθόκεντρου. Περίμενε. Καταρχήν, στην άσκηση έχουμε δύο μονοπάτια. Διαλέγουμε ποιο μονοπάτι θα πάμε και ακολουθούμε το σωστό μονοπάτι. Δηλαδή, μου λες ότι πήρες το σημείο Χ για να πας στο σημείο Ψ, μισό να σχεδόν. Όχι. Δεν είναι. Μισό λεπτό. Παντέλο, βρήκαμε τα ίδια. Ναι κύριε, ναι. Εντάξει. Κούκλα μου εσύ. Σόφι, πού το πρόβλημα. Βασιλάκι, ας την Άσπα και τη Μαργαρίτα. Γιατί κύριε, τι κακό έκανα? Άσε την Άσπα και τη Μαργαρίτα. Αυτές δεν είναι για σένα. Μα γιατί κύριε, μια χαρά είναι. Συγγνώμη, θες να τους πιάσεις στο μπούτι καθώς παίζετε μπαρμπούτι? Σε προβλημάτισα. Αυτός είναι στο Facebook. Μισό λεπτό. Πάτε το ρολόι. Στοπ. Κόψε. Όχι, άλλο. Καρβουρό. Στοπ. Στοπ. Μα τι ώρα είναι. Το έχουμε τελείωσει για φέτος σήμερα. Ο Αναστάσιος Χ. Και ο Αναστάσιος Ψ. Είναι κάθετη. Ψ. Τώρα.